αδέλφους, πολίτες που συναντήσαμε στους δρόμους των κριτικών πόλεων, θα σας θέσουν ένα ερώτημα. Θα ήθελα γρήγορη απάντηση για να απαντήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα ερώτημα. Θέλω να ακούσω ερωτήματα. Θέλω να ακούσετε την πρώτη ερώτηση συμπολίτη μας και αμέσως μετά θα σας δώσω το λόγο για να απαντήσει. Να απαντήσετε. Το βασικότερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή που έχει η πόλη και το οποίο είναι μόνιμο, είναι οι θέσεις στάθμευσης. Πρέπει να δημιουργηθούν περισσότερες θέσεις στάθμευσης. Να οριοθετηθούν θέσεις στάθμευσης και για τους μόνιμους κατοίκους, αλλά και για αυτούς οι οποίοι εργάζονται στο κέντρο. Οπότε λέτε ότι είναι το μεγάλο αγκάθι και το ερώτημα προς τον Δήμαρχο. Από τα σοβαρότερα. Από τα σοβαρότερα. Και φυσικά, εάν ήταν διαφορετικές οι συνθήκες, πάντα το ερώτημα και το ζήτημα της καθαριότητας της πόλης παραμένει μείζον. Η σοφιά σας. Πάντα. Πάντα και στο Δήμαρχο, και στο Δήμαρχο. Να έχει καλή χρονιά, να είναι πάντα υγιής, δημιουργικός και παραγωγικός. Εμείς άλλωστε λόγω και της... τον είχαμε πρόεδρο στο Δικηγορικό Σύλλογο, το έχουμε με ιδιαίτερη αγάπη και ιδιαίτερη συμπάθεια. Λοιπόν, ακούσαμε τον πρώτο δημότη σας, τον κύριε Λαμπρινέ. Το πρώτο θέμα που έθεσε είναι η θέση στάθμευσης και η καθαριότητα. Θα ήθελα γρήγορες απαντήσεις, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι θέματα που άπτονται της καθημερινότητας των πολιτών, που είναι και τα πιο σημαντικά. Δεν ακούω. Το πρώτο ερώτημα αφορά τις θέσεις στάθμευσης. Ένα διαχρονικό πρόβλημα για την πόλη του Ηρακλείου. Θα ήθελα την πρότασή σας γι' αυτό. Κύριε Δασκαλάκη, δεν σας ακούω. Κύριε Δήμαρχε, θα κάνω μία ακόμα προσπάθεια. Έχουμε μία δυσκολία στην επικοινωνία. Το πρώτο ερώτημα που έθεσε ο Δημότης έχει να κάνει με τις θέσεις στάθμευσης. Ένα πρόβλημα διαχρονικό για την πόλη του Ηρακλείου. Υπάρχει μια συγκεκριμένη πρόταση, κάποιες παρεμβάσεις που θα γίνουν μέσα στο 2021. Πρώτα-πρώτα να ευχαριστήσω τον συμπολίτη για τις ευχές του και να το απαντήσω ότι είναι ένα ζήτημα που μας απασχολεί. Ξέρουμε ότι ήταν πάντα οξύ και εξακολουθεί να είναι το πρόβλημα της σταθμεύσεως στο Ηράκλειο. Κάναμε ένα πρώτο βήμα με τους κατοίκους της πόλεως να ξέρει ότι το θέμα μελετάται από την Τεχνική Υπηρεσία και προσπαθούμε να διευρύνουμε αυτές τις θέσεις στάθμευσης. Και πιστεύω ότι κάτι θα κάνουμε και μέσα στο 2021. Μάλιστα. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Για την καθαριότητα. Περιμένετε. Βεβαίως. Έχω τη γνώμη ότι η καθαριότητα στην πόλη είναι σε ικανοποιητικό επίπεδο. Υπάρχει ουσιώδης βελτίωση σε σχέση με το παρελθόν και υπάρχουν αξιόλογες κινήσεις που έγιναν από την υπηρεσία καθαριότητας, οι οποίες έχουν δώσει αποτελέσματα κατά κοινή ομολογία. Δηλαδή, σημεία της πόλης όπως το κέντρο, η Μιλάτου, η Μινοτάβρου κάτω-κάτω και άλλα σημεία κάτω στο λιμάνι, στην πλατεία 18 Άγγλων. Η περισυλλογή των απορριμμάτων πλέον γίνεται με ραντεβού. Δηλαδή η υπηρεσία περνάει συγκεκριμένη ώρα, άλλη ώρα για τα σύμμυκτα απορρίμματα, άλλη ώρα για τα ανακυκλώσιμα. Οι δημότες πηγαίνουν τους σάκους έτοιμους και τις παίρνει και φεύγει. Δεν υπάρχει πια σόρευση σάκων στις περιοχές. Αυτές υπάρχουν ζαρδινιέρες στα περισσότερα σημεία και αυτό είναι μια ουσιώδης βελτίωση. Μάλιστα. Και επίσης, αν μου επιτρέπετε, έχω και εγώ ίδια αντίληψη για την κατάσταση της καθαριότητας, γιατί περπατάω στην πόλη πολύ συχνά και μπορώ να αντιληφθώ και αυτό δεν είναι εντύπωση μου μόνο, αλλά είναι και εντύπωση των δημοτών οι οποίοι μου το λένε. Πάμε να δούμε υπάρχει βελτίωση στο επίπεδο καθαριότητας που δεν σταματάει ποτέ η προσπάθεια για καλύτερο αποτέλεσμα όμως. Πάμε στην επόμενη ερώτηση, τηλεθεατή. Δημότη. Ως το Δήμαρχο, ξέρεις τι ήθελα να πω για αυτά εδώ, για τα πλακάκια, που δεν είναι σωστά τοποθετημένα και εκεί μέσα έχει γίνει ατύχημα. Έχει χτύπησα και εγώ το πόδι μου και αναγκάστηκα, πήγα σε γιατρό, μου έκανε ακτινογραφία το χέρι μου και ήταν όχι επειδή φορούσα τα κουνιέμενα, το με φλατ παπούτσι. Αυτά τα ελέγχουν, είχαν δρόμους άστο για να γίνουν οι δρόμοι. Στους πεζόδρομους λοιπόν... Όχι στο πεζόδρομο, εδώ στέρμα, στην αγορά. Στην αγορά. Στην αγορά, μέσα στην αγορά. Από πώς θα τοποθετούν, είναι σωστά, είναι με κλίση, δεν είναι με κλίση, είναι σπασμένο. Μπερδεύει το πόδι, πέφτει κάτω. Μάλιστα. Αυτό είναι. Στα καλά καθούμενα, έσπασα έχει τα γυαλιά και αναγκάστηκα. Ναι. Αυτά. Οπότε και καλέ γιορτέ να έχουμε. Είναι ένα κίνδυνο. Ναι, ένα κίνδυνο. Καλέ γιορτέ να έχουμε και καλή δύναμη. Και στο Δήμαρχο μια αρχή. Να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Και να βλέπει όλους, όχι μόνο τον εαυτό τους, όλους τριγύρω. Κύριε Δήμαρχε, οι κακοτεχνίες είναι ένα επίσης διαχρονικό πρόβλημα για τις κριτικές πόλεις, δεν απουσιάζουν από το Ηράκλειο. Μιλάμε για πεζόδρομους, μιλάμε για πεζοδρόμια, έργα που έχουν ολοκληρωθεί, αλλά πολλές φορές τα πλακάκια
φεύγουν από το σημείο με αποτέλεσμα να γίνονται αιτία για μικροατυχήματα. Θα ήθελα την απάντησή σας και το σχόλιο σας. Εάν η Δημότησα επικοινωνούσε με την τεχνική υπηρεσία, ίσως θα έπαιρνε μια απάντηση. Αν υπεδείχνει το ακριβές σημείο, δεν κατάλαβα ακριβώς που ήταν η γυναίκα. Είναι στη 1866 αλλά... την παλιά αγορά. Α, την ευχαριστώ πολύ για την υπόδειξη. Θα το κοιτάξουμε. Θα το πω εγώ στην τεχνική υπηρεσία, αλλά το σωστό είναι σε αυτές τις περιπτώσεις να καλούμε οι ίδιοι την τεχνική υπηρεσία και να λέμε ότι αυτό συμβαίνει. Εδώ ελάτε να το φτιάξετε. Γιατί δεν μπορεί κανείς να ξέρει βέβαια σε ολόκληρο το δίκτυο, κύριε Δασκαλάκη, που είναι πολλά χιλιόμετρα της πόλης, που έχει ξεκολλήσει ένα πλακάκι ή που δεν έχει την κανονική κλίση. Ούτε είναι δυνατόν να πει κανείς ότι οι δρόμοι δεν έχουν φθορά ή είναι όλα στην εντέλεια κατασκευασμένα και πρέπει να παραμένουν σαν ή έτσι. Όπου υπάρχουν ατέλειες, έχουμε υποχρέωση να παρεμβαίνουμε και να τις διορθώνουμε. Μάλιστα. Αλλά να το ξέρουμε όμως προηγουμένως. Βεβαίως. Πάμε στο επόμενο ερώτημα δημότη σας. Θα θέλαμε θα ήταν να ήταν λίγο πιο καθαρή η πόλη μας. Γιατί επειδή περνούν πολλοί ξένοι, διαμαρτύρονται ότι η πόλη είναι πάρα πολύ βρώμικη και είναι πάρα πολύ βρώμικη. Και θα έπρεπε όλοι οι δήμαρχοι και οι δημαρχεύοντες και οι υπεύθυνοι θα έπρεπε να ταξιδέψουν σε κάποιες πόλεις άλλες να δούνε πώς είναι οι καθαρές πόλεις. Ας πούμε στη Ρόδο, ας πούμε στην Κο, ας πούμε στα Τρίκαλα. Να δούνε πώς είναι οι καθαρές πόλεις. Το άλλο που θέλουμε να πούμε είναι για τα τέλη που πληρώνουμε εδώ πέρα για τα πεζοδρόμια, τα οποία. Τα καταστήματα όλα δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις τους φέτος. Τα οποία μας είπαν πληρώστε τα με μια κάποια έκπτωση, αλλά τα καταστήματα έχουν μπει μέσα όλα φέτος. Αυτά θα θέλαμε να πούμε. Τις ευχές σας και για τον Δήμαρχο. Τις ευχές μας να έχουν τη δύναμη και να μπορέσουν να ξεπεράσουμε όλοι μαζί τη δυσκολία αυτή που μας έχουμε τώρα. Κύριε Δήμαρχε, το θέμα της καθαριότητας θέτουν ξανά οι δημότες. Νομίζω ότι για τα ανταποδοτικά τέλη των κοινόχρηστων χώρων έχετε απαντήσει. Επομένως, δεν θα ζητήσω εκ νέου να επαναλάβετε την απάντησή σας και για την καθαριότητα έχετε απαντήσει. Αλλά να ξέρετε ότι το θέμα της καθαριότητας είναι ένα θέμα, επειδή ζητήσαμε να κάνουν ερωτήματα και στις άλλες και για τους άλλους δημάρχους του Ρεθύμνου, του Αγίου Νικολάου και των Χανίων, είναι ένα θέμα που καίει τους κριτικούς γενικά. Έχω να πω στο Δημότη, τον ευχαριστώ για τις υποδείξεις του και έχω να του πω ότι ο αγώνας μας για την καθαριότητα είναι διαρκής. Όπως επεσήμανα και προηγουμένως, πιστεύω ότι υπάρχει ουσιώδης βελτίωση το τελευταίο διάστημα στο Ηράκλειο. Ουσιώδης. Η καθαριότητα δεν είναι ποτέ στο επίπεδο που εμείς θα θέλαμε. Γι' αυτό και προσπαθούμε συνεχώς να την βελτιώνουμε. Αυτό ήθελα να πω. Μάλιστα. Πάμε και σε μία ακόμα ερώτηση, δημότη σας, από ό,τι με ειδοποιούν. Εγώ αυτή τη στιγμή που περνούσαμε από εδώ σκεφτόμουν πότε θα φύγουν όλα αυτά τα παλιά, τα κτίσματα να φανεί το Δουκάτο από πίσω. Ποια κτίσματα? Αυτά τα καφέ όλα, ναι. Να φανεί από πίσω το παλάτι του Δούκα. Αυτό. Ήθελα να ρωτήσω αν κάποτε υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό. Γιατί διαβάζετε φαντάζομαι πολλά χρόνια ότι θα γίνει κάτι. Ναι, και δεν γίνεται. Και να δώσει μια άλλη πνοή... Στην πλατεία, ναι, στην πλατεία. Θα είναι κάτι καταπληκτικό, αν γίνει κάποτε. Αυτό λοιπόν το ερώτημά σας. Και σε ευχιά σας στον Δήμαρχο. Χρόνια πολλά με υγεία. Να είμαστε όλοι καλά. Δήμαρχε, η ανάπλαση στην πλατεία Καλλιεργών στα Λιοντάρια είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο το οποίο το έχουμε ακούσει εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες από συναδέλφους σας στο παρελθόν. Αντιλαμβάνεστε ότι θα μπορούσε η εικόνα των Λιονταριών να είναι εντελώς διαφορετική και πάρα πολλές φορές και εδώ. Στα διάρκεια των ρεπορτάζ, οι δημότες το αναδεικνύουν αυτό, επεκτείνοντας τη σκέψη για την ανάδειξη όλων των ωραίων ιστορικών μνημείων αλλά και κτηρίων της πόλης του Ηρακλείου. Θα ήθελα το σχολιασμό σας. Η δημότησα προηγουμένως μίλησε για το δουκικό ανάκτορο προφανώς. Έχει δίκιο. Βεβαίως. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η αποκάλυψή του τώρα με την κατάσταση όπως έχει δημιουργηθεί. Είναι ένα θέμα όμως που δεν το έχουμε διαγράψει από την ατζέντα μας. Θα το συζητήσουμε και πάλι, παρά το γεγονός σας επαναλαμβάνω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη τώρα η αποκάλυψή του, γιατί έχει διαμορφωθεί μια άλλη κατάσταση που έχει επιβαρύνει την περιοχή εκεί. Δεν μπορώ να τις απαντήσω τώρα, αν θα το σχεδιάσουμε άμεσα, αλλά... Μπορώ να τις πω ότι θα το κοιτάξουμε.